Να βρεις τώρα γιατί παίρνουμε βίντεο. Τώρα και πολλή ώρα. Ζούμε ρε. Αυτές είναι οι μαλακίες που τα κάνουν. Σιγά σιγά ανεβαίνει. Θα ανέβει μόρι. Κανείς θα τον πάρει καμιά ώρα. Θα τον εσκίσω. Όμα ρε. Αυτόν θα σκίσεις. Για ένα μαλάκα τι κάνει. Τώρα τι θέλει να δείξει, το να προκαλέσει τον Ανδρέα να ανεβάσει το σέατ εκεί πάνω. Δεν κατάλαβα. Μπα. Δεν ανεβαίνει αυτό εκεί πάνω. Πού ρε πάτε. Ευκαιρία βρήκαν να φύγουν από εμάς. Πάμε βόλτα. Δεν θέλω να κάνουμε μαλακίες με τα μάξι. Βόλτα θέλω να πάνε. Αυτή του λίθρα! Να σε δώσω το κατέβα. Το κατέβα θέλει. Τώρα αυτή θα είναι η μαλακίες που κάνει οι γυναίκες μας. Τις μαλακίες μίλες θα λέει τραβάρει βίντεο. Oh shit. Ah. Πού πάει μωρέ. Άκου, άκου, άκου. Όχο. Θα πάλι παραμάζουμε από κάτω. Πού το χάκι. Α, το μαλάκα! Όχι, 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 όχι. Μη! Α, το μαλάκα! Παναγία μου. Μας ακούνε το χωριό. Δεν μπορεί. Με την τσιρίδα σου. Φοβάμαι, φοβάμαι. Α, το μαλάκα τι κάνει! Ρε εσύ! Σκάς τώρα ούτε πίσω μπορεί να πάει ούτε μπρος. Ανδρέα κατέβασε παρακαλώ τουλάχιστον εσύ. Μπορεί να του πάρει το μάξι. Κατάλαβες τώρα πως με το χαμάει τα μάξι και μετά λέει έσπασε το ημιαξόνιο, πώς θα μη σπάσει. Ωχ Παναγία μου. Πάρω τα κλειδιά μετά. Εν τω μεταξύ εγώ τραβάω από εκεί, τώρα ώρα το τραβάω αυτός. Τραβάς μωρέ τους άμαχες. Κοίτα μαλακίες που τις κάνει μωρή. Εντάξει, λάβουλα πήγε. Απλά εκεί πέρα τώρα στην πλαγιά εσχεστήκαμε. Ναι, κάτι πράγμα το... Άδικα σηκώθηκα για το βίντεο. Τι θέλεις Το μωράδι για τούπα. Ναι, δεν έχω δει ποτέ να τον πάρει αμάξι από κοντά. Ούτε και εγώ δεν θέλω να το δω. Ο Αντρέας το έχει ζήσει βέβαια. Είναι το Ρενό. Κάτι στην άκρη έρχονται προς τα πάνω. Προς τα πάνω μας. Εδώ κατέβει από εκεί. Από εκεί που ανέβησε. Πέτρα, η πέτρα. Το γάμισες. Την ελιά, την ελιά! Το μουρέλο, το μουρέλο! Με σπρώσει, μη σκοντάψεις τώρα. Σκοτώνουμε λέει εμείς. Ναι, μη πείτε τέτοιο, μην τον πάρουμε εμείς. Αγωνία, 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 αγωνία. Ένα και φωτιά. Αγωνία το αμάξι. Τους έδωσες φωτιά με τις μαλακίες. Εδώ. Προλάβαμε να βάλουμε το κρέας. Εδώ. Μαλά, δεν πάει καλά ρε. Στο Πάει λόγο μωρέ, εκεί μου πέρα δεν είναι πάει. τράφος πρέπει να είναι. Ή όχι. Α, το μαλάκα ανέβηκε. Ή όχι. Μωρέ εσύ! Τη βενζίνα έχεις τσάμπα! Ουφου. Πού τα μάξι. Με τι κάνει όπισθεν. Πού πάει. Κάτι άλλο είδε τώρα, κάτι πήρε το μάτι του. Πού του. Έλα να, όπου κι αν πάμε. Θα κάνουμε ωραίο σκηνικό έτσι με τους καπνούς μπροστά από τα μάξι στο βίντεο, αλλά και πάνω μας. Να ξανακατέβει. Από μπροστά έλα, από μπροστά έλα. Είχε πολλά κιλά. Έρχομαι εγώ! Αυτό σου λέω μόνο. Γούρι γόρια. Λοιπόν, αυτές θα κατεβάσουν και στο YouTube. Για φαντάσου.
Όχι, θα μας φορολογήσουν πιο πολύ. Ω, τα μαξάκι μου. Διάλογο. Όπα, όπα, όπα. Έτσι θα σκαλώσει. Η μωρή είναι κάτω. Η πέτρα, εντάξει. Μαλάκα. Την πήρε. Πάρτα να μην στα χρωστάω. Αυτό θα το ανεβάσω. Θα το ανεβάσω στο YouTube και θα σε κάνω ορόμα ξεκούμποτη. Έχω πει πυρελίκια που θα σου φύξει στο μυαλό σου θα το πει. Hello. Μπράβο, να μην δείχνουν πινακίδες, παιδιά. Σώπα, τι γελάει μαλάκι. Χρυσή σειρά μας τώρα. Ρίξε, θα πω κι εγώ εκεί μέσα. Σειρά μας τώρα. Λαμπάκι ένα, λαμπάκι. Πού βρήκε ρε. Σε μια πέτρα. Μαλακίες, τέτοια πράγματα. Αυτό πάει μπροστά ένα. Το σίδερο, μωρέ, πήρε μια πέτρα να την ξανάφησε, εντάξει. Πώς δεν μπορείς Δεν μου γέλασε στην κάμερα, έλα. Πω πω. Ήταν πριν από στα κατηβιά που